Στεκόμουν στις σκιές της μεγάλης αίθουσας χορού, παρακολουθώντας την αδερφή μου να στροβιλίζεται με τον ηφικό της των 10.000 ευρώ, ενώ η δική μου πιστοληπτική κατάσταση κινδύνευε να καεί. Οι κρυστάλλινοι πολυέλαιοι έπιαναν κάθε λάμψη της τιάρας της και το γέλιο της αντιχούσε στα μαρμάρινα πατώματα. Το ίδιο γέλιο που είχε χρησιμοποιήσει 3 μήνες πριν, όταν με παρακαλούσε να συνυπογράψω ως εγγυήτρια στο δάνειό της. Το όνομά μου είναι Ζωή και είμαι η υπεύθυνη, αδερφή, η βαρετή, αυτή που πάντα σώζει την κατάσταση σε μια κρίση. Απόψε, είμαι επίσης αυτή που κρατάει μια ορολογιακή βόμβα μεταμφιεσμένη σε δανειακή σύμβαση. Ζωή, αγάπη μου, γιατί δεν χορεύεις. Η φωνή της μητέρας μου, της Ελένης, είχε εκείνο τον γνωστό τόνο αποδοκιμασίας. Έδειξε την γεμάτη πίστα χορού, όπου η Σοφία και ο νέος της σύζυγος, ο Αλέξανδρος, χάνονταν στον δικό τους κόσμο. «Κάποιος πρέπει να σιγουρευτεί ότι οι προμηθευτές θα πληρωθούν», απάντησα χτυπώντας ελαφρά το τάμπλετ μου. «Εκτός αν θέλεις να αναλάβεις εσύ τις τελικές πληρωμές». Σούφρωσε τη μύτη της και διόρθωσε το επώνυμο σάλι της. «Αυτό είναι που ξέρεις να κάνεις καλά, αγαπήτρια μου, τους αριθμούς. Η Σοφία ήταν πάντα το δημιουργικό μας πνεύμα». Κατάπινα την απάντηση που κρατούσα μέσα μου για 27 χρόνια. Ανταυτού χαμογέλασα και άνοιξα το έγγραφο του δανείου στην οθόνη μου, ελέγχοντας για 100η φορά ότι η ρήτρα ήταν ακόμα εκεί, θαμμένη στα ψηλά γράμματα σαν άρκη. «Θυμάσαι όταν μας έδειξε για πρώτη φορά τον χώρο», συνέχισε η μητέρα μου, παρερμηνεύοντας τη σιωπή μου ως νοσταλγία. «Απλά ήξερε ότι έπρεπε να γίνει εδώ, άξιζε κάθε λεπτό. 50.000 ευρώ για την ακρίβεια. Θυμόμουν κι εγώ εκείνη τη μέρα, αλλά διαφορετικά. «Σε παρακαλώ, Ζωή», είχε λυγίσει η Σοφία, με τη μάσκαρα να τρέχει στα μάγουλά της. «Η τράπεζα δεν μας εγκρίνει χωρίς εγγυητή. Είσαι η μόνη με αρκετά καλή πιστοληπτική ικανότητα. Αυτό συμβαίνει επειδή εγώ πληρώνω τους λογαριασμούς μου», είχα πει. «Αυτό κάνει η οικογένεια», είχε παρέμβει ο πατέρας μας από την πολυθρόνα του χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από την εφημερίδα του. «Η αδερφή σου θα έκανε το ίδιο για σένα». Παραλίγο να γελάσω με αυτό. Η Σοφία δεν είχε κάνει ποτέ τίποτα για κανέναν, εκτός από τον εαυτό της. «Θα πληρώνω κάθε δόση, ορκίζομαι», είχε υποσχεθεί η Σοφία, σφίγγοντας τα χέρια μου. «Η νεοφυής επιχείρηση του Αλέξανδρου είναι έτοιμη να απογειωθεί και θα είμαστε φορτωμένοι. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ». Τώρα παρακολουθούσα τον Αλέξανδρο να ψιθυρίζει κάτι στο αυτί της Σοφίας, κάνοντάς την να γελάσει χαριτωμένα. Συνάντησε το βλέμμα μου από την άλλη άκρη της αίθουσας και σήκωσε το ποτήρι του με τη σαμπάνια, κλείνοντάς μου το μάτι. Σήκωσα κι εγώ το δικό μου, αναρωτώμενη αν ήξερε ακόμα για τη ρήτρα. Αναρωτώμενη αν κάποιος από τους δύο είχε διαβάσει πραγματικά τα χαρτιά πριν τα υπογράψει. Η κυρία Φώστερ, η διοργανώτρια του γάμου, υλοποιήθηκε δίπλα μου. «Ο φωτογράφος θέλει να μάθει αν θα κάνουμε ακόμα τις φωτογραφίες του ηλιοβασιλέματος στη βεράντα». «Φυσικά και θα κάνουμε», εμφανίστηκε η Σοφία, σέρνοντας τον Αλέξανδρο από το χέρι. «Ζωή, είσαι κι εσύ μέσα σε αυτές. Πρέπει. Εσύ τα έκανες όλα αυτά δυνατά». Αν ήξερε μόνο πόσο αληθινό ήταν αυτό. Άφησα να με τραβήξουν έξω. Ο ήλιος που βασίλευε έβαφε τα πάντα χρυσά, συμπεριλαμβανομένου του τέλειου προσώπου της Σοφίας, καθώς πόζαρε στο κυκλίδωμα. Οι γονείς μας ήρθαν μαζί μας και ο φωτογράφος μας τακτοποίησε σαν κούκλες. Η ευτυχισμένη οικογένεια. Ο τέλειος γάμος. Το ελληνικό όνειρο ίσως. «Πιο κοντά», φώναξε ο φωτογράφος. «Μεγάλα χαμόγελα. Αυτή είναι μια γιορτή». Χαμογέλασα, σκεπτόμενη το email που είχα λάβει εκείνο το πρωί από τη Γεωργία, τη φίλη μου στη νομική εταιρεία. «Είναι αδιάσιστο», είχε γράψει. «Η ρήτρα ενεργοποιείται τη στιγμή που θα χάσουν μια πληρωμή. Αν φύγουν από τη χώρα χωρίς να κανονίσουν πρόγραμμα πληρωμών, η ευθύνη επιστρέφει στους αρχικούς εγγυητές. Τους γονείς σου. Το υπέγραψαν κι αυτοί, θυμάσαι». Θυμόμουν κάθε υπογραφή, κάθε δακρύβρεχτη χειραγώγηση, κάθε ενοχικό ταξίδι που είχε οδηγήσει σε αυτή τη στιγμή. «Άλλη μία», φώναξε ο φωτογράφος. «Όλοι πείτε ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα». Η Σοφία πέταξε τα χέρια της γύρω μου, η ανάσα της μύριζε σαμπάνια. «Σ' αγαπώ τόσο πολύ, αδερφούλα. Είσαι η καλύτερη, η απόλυτα καλύτερη.
Πάνω από τον ώμο της, παρακολούθησα τον Αλέξανδρο να ελέγχει το τηλέφωνό του, το πρόσωπό του στιγμιαία σοβαρό πριν το ξαναβάλει στην τσέπη του. 3 εβδομάδες πριν, τον είχα δει να κλείνει 2 εισιτήρια χωρίς επιστροφή για μια χώρα χωρίς συνθήκη έκδοσης. Δεν ήξερε ότι... Το ήξερα. Πίσω στο δωμάτιο του ξενοδοχείου μου εκείνο το βράδυ, άνοιξα το λάπτοπ μου για μια τελευταία φορά. Η δανειακή σύμβαση έλαμπε στην οθόνη, οι υπογραφές καθαρές στο κάτω μέρος, η καλλιγραφική υπογραφή της Σοφίας, η σίγουρη μονοκοντιλιά του Αλέξανδρου, οι βιαστικές υπογραφές των γονιών μου και η δική μου προσεκτική υπογραφή κάτω απ' όλες. Η ρήτρα περίμενε σαν κουλουριασμένο φίδι. Άγγιξα απαλά την οθόνη. Για να δούμε ποιος θα πληρώσει τώρα. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ένα μήνυμα από τη Σοφία. «Σε ευχαριστώ για όλα. Είσαι η καλύτερη αδερφή που θα μπορούσε να ζητήσει κανείς. Σ' αγαπώ για πάντα». Δεν απάντησα. Ανταυτού έκλεισα το λάπτοπ μου και έβαλα στον εαυτό μου ένα ποτό. Το πραγματικό δώρο γάμου ερχόταν ακόμα. Και σκόπευα να είμαι πολύ υπομονετική, περιμένοντας να το παραδώσω 6 μήνες μετά τον γάμο. Καθόμουν στο αγαπημένο μου καφέ, κοιτάζοντας το αρχείο κλήσεων του τηλεφώνου μου. 32 απόπειρες κλήσεων στη Σοφία, 16 στον Αλέξανδρο και 48 αναπάντητα μηνύματα. Η πρώτη δόση του δανείου είχε καθυστερήσει 3 εβδομάδες. «Έχεις πάθει αιμονή πάλι», είπε η Γεωργία, γλιστρώντας τη θέση απέναντί μου με 2 φρέσκους καπουτσίνο. «Πόσες φορές έχεις ελέγξει το Instagram σήμερα?» Σήκωσα το τηλέφωνό μου, άνοιξα την εφαρμογή και της το έδειξα. Η τελευταία ανάρτηση της Σοφίας την έδειχνε με τον Αλέξανδρο σε κάποια τροπική παραλία, με κοκτέιλ στο χέρι. Η λεζάντα έγραφε «Ζούμε την καλύτερη μας ζωή, χωρίς χρέη και με το πεπρωμένο μας γραμμένο. Ευλογημένη νέα ζωή χωρίς μετάνοιες». Τα τέλεια περιποιημένα νύχια της Γεωργίας χτυπούσαν ρυθμικά στο τραπέζι. Ήξερες ότι θα συνέβαινε αυτό. Το να το ξέρεις δεν το κάνει να πονάει λιγότερο. Άλλαξα στα μηνύματά μου. Κοίτα τι μου έστειλε η μητέρα μου σήμερα το πρωί. Το μήνυμα έγραφε «Η τράπεζα τηλεφώνησε ξανά. Σε παρακαλώ, τακτοποίησέ το εσύ, ζωή. Ξέρεις πως ανεβαίνει η πίεση του πατέρα σου όταν αγχώνεται». «Τους έχεις πει για τη ρήτρα ακόμα?» ρώτησε η Γεωργία. «Όχι ακόμα. Περιμένω την...» Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ένα φωνητικό μήνυμα από τη Σοφία. Το έβαλα σε ανοιχτή ακρόαση. «Γεια σου, αδερφούλα. Συγγνώμη που είναι τόσο δύσκολο να με βρεις. Το Wi-Fi εδώ είναι απλά απέσιο. Άκου, σχετικά με αυτές τις ειδοποιήσεις πληρωμής που μου προωθείς συνέχεια, ξέρω ότι θα το βρεις εσύ. Πάντα τα καταφέρνεις. Είσαι τόσο καλή με τα οικονομικά πράγματα. Τέλος πάντων, σ' αγαπώ. Μην δουλεύεις πολύ σκληρά». Τα μάτια της Γεωργίας γούρλωσαν. «Τι θράσος». «Περίμενε», είπα, σηκώνοντας ένα δάχτυλο. Το μήνυμα συνεχίστηκε. «Α, και μήπως θα μπορούσες να σταματήσεις να τηλεφωνείς τόσο πολύ. Είναι κάπως απελπισμένο και ο Αλέξανδρος λέει ότι μας χαλάει τη διάθεση. Ευχαριστώ. Φιλάκια». Διέγραψα το μήνυμα ενώ η Γεωργία μουρμούριζε κάτι ακατονόμαστο. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να το προχωρήσεις αυτό?» ρώτησε. «Νομικά είσαι ασφαλής. Ηθικά, άστους να πνιγούν». «Δεν είναι θέμα να πνιγούν αυτοί», είπα, ανοίγοντας το email μου. «Είναι θέμα να σιγουρευτώ ότι όλοι θα βραχούν». Το τηλέφωνο μου δονήθηκε ξανά, η μητέρα μου. «Ζωή, σε παρακαλώ, τηλεφώνησέ μου. Η τράπεζα είναι πολύ επίμονη». Έδειξα στη Γεωργία το προσχέδιο email που είχα ετοιμάσει για την εταιρεία δανείων. Επισυναπτόταν το συμβόλαιο με την ρήτρα υπογραμμισμένη, μαζί με αποδείξεις της αναχώρησης της Σοφίας και του Αλέξανδρου από τη χώρα. «Στείλ το», είπε η Γεωργία σταθερά. «Σταμάτα να βασανίζεις τον εαυτό σου». Δίστασα. Το δάχτυλό μου αιωρούνταν πάνω από το κουμπί αποστολής. Μόλις το κάνεις αυτό, θα είσαι επιτέλους ελεύθερη». Η Γεωργία άπλωσε το χέρι της πάνω από το τραπέζι και μου έσφιξε το χέρι. «Θυμήσου τι σου έκαναν με τους ιατρικούς λογαριασμούς του μπαμπά. Το ταμείο για το πανεπιστήμιο που δανείστηκαν για τη Σχολή Καλών Τεχνών της Σοφίας. Την προκαταβολή για το πρώτο της αυτοκίνητο. Το τηλέφωνο μου φωτίστηκε με άλλη μια ειδοποίηση από το Instagram. Η Σοφία είχε ξαναποστάρει. Κάποιοι άνθρωποι απλά δεν αντέχουν να βλέπουνε άλλους να ζουν τα όνειρά τους. Τοξική οικογένεια, ασόρια ή όμως ευλογημένη.
Πάτησα αποστολή. «Έγινε», είπα, νιώθοντας παράξενα κενή. «Τώρα περιμένουμε». Η Γεωργία σήκωσε το φλιτζάνι του καφέ της. «Στο κάρμα». «Στα συμβόλαια», διόρθωσα, τσουγκρίζοντας το φλιτζάνι μου με το δικό της. Εκείνο το βράδυ καθόμουν στο διαμέρισμά μου, παρακολουθώντας το ηλιοβασίλεμα από το παράθυρό μου, όταν χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν ο Στέφανος, ο πρώην μου. «Μόλις είδα τις αναρτήσεις της Σοφίας», είπε χωρίς προήμιο. «Είσαι καλά». «Γιατί να μην είμαι?» Κράτησα τη φωνή μου ουδέτερη. Ο Στέφανος ήταν εκεί κατά τη διάρκεια της κρίσης με τους ιατρικούς λογαριασμούς. Με είχε δει να αδειάζω τις οικονομίες μου για την εγχείρηση καρδιάς του πατέρα μου. Ενώ η Σοφία έκανε ένα αυθόρμητο ταξίδι στην Ευρώπη. «Επειδή πάντα φροντίζεις τους πάντες», είπε απαλά. «Και κανείς ποτέ δεν φροντίζει εσένα». Σκέφτηκα το email που είχα στείλει, τη ρήτρα που σύντομα θα έσκαγε στα χέρια των γονιών μου. «Αυτό αλλάζει». «Καλό αυτό», είπε. «Καιρός ήταν». Αφού κλείσαμε, άνοιξα το λάπτοπ μου και έλεγξα το email μου. Η εταιρεία δανείων είχε ήδη απαντήσει. «Αγαπητή κυρία Ζωή, επιβεβαιώνουμε την παραλαβή της τεκμηρίωσής σας σχετικά με τη ρήτρα μεταβίβασης ευθύνης. Η νομική μας ομάδα θα την εξετάσει και θα προχωρήσει αναλόγως. Αναμένεται επικοινωνία εντός 48 ώρων. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε για μια τελευταία φορά. Ένα μήνυμα από τον Αλέξανδρο. Πολύ ωραία ζωή. Η Σοφία κλαίει. Ελπίζω να είσαι χαρούμενη». Πληκτρολόγησα πίσω. Έπρεπε να είχες διαβάσει τα ψηλά γράμματα. Μετά μπλόκαρα και τους 2 αριθμούς τους, έβαλα στον εαυτό μου ένα ποτήρι κρασί και άνοιξα τον φάκελο όπου είχα κρατήσει κάθε απόδειξη, κάθε μεταφορά, κάθε αρχείο χρημάτων που είχα δώσει στην οικογένειά μου όλα αυτά τα χρόνια. Το σύνολο θα μπορούσε να μου είχε αγοράσει ένα σπίτι. Ανταυτού, μου είχε αγοράσει αυτή τη στιγμή, περιμένοντας το σφυρί να πέσει στους ανθρώπους που με είχαν θεωρήσει δεδομένη για τόσο καιρό. Τα λόγια της μητέρας μου αντιχούσαν στο μυαλό μου. «Αυτό κάνει η οικογένεια». Χαμογέλασα στο ποτήρι μου με το κρασί. «Ναι, μητέρα. Αυτό ακριβώς κάνει η οικογένεια». Η ανάμνηση της σύνταξης της ρήτρας ήταν ακόμα ολοκάθαρη. Καθόμουν στο σαλόνι της Γεωργίας, 3 μήνες πριν το γάμο, περιτριγυρισμένη από κουτιά φαγητού σε πακέτο και νομικά έγγραφα, ενώ με συνέδεε με τον δικηγόρο φίλο της σε ανοιχτή ακρόαση. «Τη θέλεις αδιάσυστη», είχε πει ο δικηγόρος, κάτι από το οποίο δεν μπορούν να ξεγλιστρήσουν. Η Γεωργία είχε ξαναγεμίσει το ποτήρι μου με κρασί. «Πες του ξανά για τους ιατρικούς λογαριασμούς». 28.000 ευρώ, είχα πει. Όλες μου οι οικονομίες χάθηκαν επειδή η Σοφία χρειαζόταν ένα ταξίδι για να βρει τον εαυτό της. Τον ίδιο μήνα που ο μπαμπάς χρειαζόταν εγχείρηση. «Και το ταμείο του πανεπιστημίου», παρότρινε η Γεωργία. «Δανεικά, που δεν επιστράφηκαν ποτέ». Το όνειρο της Σοφίας για τη σχολή καλών τεχνών ήταν προφανώς πιο σημαντικό από το δικό μου μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων. Ο δικηγόρος είχε μουρμουρίσει σκεπτικά. «Μπορούμε να δουλέψουμε με αυτό. Το κλειδί είναι να φαίνεται αρκετά αθώο, ώστε να υπογράψουν χωρίς να ρωτήσουν, αλλά αρκετά συγκεκριμένο, ώστε να είναι νομικά δεσμευτικό». Τώρα, καθισμένη στο γραφείο μου στη δουλειά, άνοιξα την τελική έκδοση που είχαμε δημιουργήσει. Σε περίπτωση αθέτησης πληρωμής, εάν ο κύριος δανειολήπτης εγκαταλείψει τη χώρα χωρίς να καθορίσει πρόγραμμα πληρωμών, όλη η ευθύνη μεταβιβάζεται στους αρχικούς συνυπογράφοντες εγγυητές, οι οποίοι αναγνωρίζουν την πλήρη ευθύνη για το υπόλοιπο ποσό. Απλό, καθαρό, καταστροφικό. Το τηλέφωνο του γραφείου μου χτύπησε. «Ζωή, παρακαλώ». «Η ρήτρα είναι ενεργή», ήταν η Γεωργία. «Μόλις έμαθα από τη νομική υπηρεσία. Επικοινωνούν με τους γονείς σου σήμερα». Έλεγξα το email μου. Πράγματι, υπήρχε ένα μήνυμα από την εταιρεία δανείων. Σύμφωνα με την ενότητα 7,3 της συμφωνίας, η ευθύνη έχει μεταβιβαστεί στην Ελένη και τον Κώστα Παπαδόπουλο. Ας υποθέσουμε ένα κοινό επώνυμο. Η αρχική επικοινωνία θα γίνει εντός 24 ωρών. «Πόσο καιρό πιστεύεις μέχρι...» άρχισε η Γεωργία. Το κινητό μου φωτίστηκε με τον αριθμό της μητέρας μου. «Πρέπει να κλείσω», είπα. «Αρχίζει». Το άφησα να χτυπήσει 4 φορές πριν απαντήσω. «Παρακαλώ, μητέρα». «Τι είναι αυτό?» Η φωνή της ήταν τσιριχτή. «Αυτοί οι άνθρωποι λένε ότι χρωστάμε 50.000 ευρώ. Πρέπει να είναι λάθος». «Κανένα λάθος. Έλεγξε το email σου. Σου έστειλα ένα αντίγραφο του συμβολέου που υπέγραψες».
Αλλά άκουσα χαρτιά να θροίζουν. Δεν υπογράψαμε μόνο ως μάρτυρες. Διάβασε την ενότητα 7-3, είπα ήρεμα. Περισσότερο θρώισμα. Μετά σιωπή. Μας εξαπάτησες, ψιθύρισε. Όχι, μητέρα. Έμαθα από τους καλύτερους. Θυμάσαι τι μου είπες. Αυτό κάνει η οικογένεια. Η πίεση του πατέρα σου θα είναι μια χαρά. Ακριβώς όπως ήταν μια χαρά όταν πλήρωνα για την εγχείρησή του ενώ η Σοφία πόσταρε selfies από το Παρίσι. Αυτό ήταν διαφορετικό. Έπρεπε να βρει τον εαυτό της. Ναι, θυμάμαι. Τώρα εσείς πρέπει να βρείτε 50.000 ευρώ. Άρχισε να κλαίει. Ο ήχος αυτός παλιά με διέλυε. Με έστελνε τρέχοντας να διορθώσω όποιο πρόβλημα αντιμετώπιζε. Τώρα απλά με κούραζε. «Θα τηλεφωνήσουμε στη Σοφία», είπε ανάμεσα στους λυγμούς. «Αυτή θα το διορθώσει». Γέλασα. «Καλή τύχη με αυτό. Ο αριθμός της είναι αποσυνδεδεμένος». «Αυτή δεν είσαι εσύ, Ζωή. Δεν είσαι τόσο σκληρή. Στην πραγματικότητα, αυτή είμαι εγώ. Η πραγματική εγώ. Αυτή που βαρέθηκε να είναι το ατιμέολον». Η γραμμή σίγησε, εκτός από την κοφτή της, ανάσα. Τελικά, μίλησε ψιθυριστά. «Τι θέλεις?» «Θέλω να πληρώσετε το χρέος για το οποίο υπογράψατε. Θέλω να αντιμετωπίσετε τις συνέπειες. Θέλω να νιώσετε πώς είναι να είστε υπεύθυνοι για μία φορά. Είμαστε οι γονείς σου. Ναι. Και μου μάθατε τα πάντα για την οικογενειακή αφοσίωση». Έκλεισα το τηλέφωνο και το απενεργοποίησα. Μέσα από το παράθυρο του γραφείου μου μπορούσα να δω την πόλη να απλώνεται από κάτω, ανθρώπους να τρέχουν στις μέρες τους, αντιμετωπίζοντας τα δικά τους δράματα και προδοσίες. Ο υπολογιστής μου έκανε έναν ήχο με ένα νέο email, από τη Σοφία, σταλμένο από νέα διεύθυνση. «Είσαι ελεγκτική. Πάντα θέλεις να κερδίζεις. Χαρούμενη τώρα. Η μαμά είναι ιστερική, ο μπαμπάς πονάει στο στήθος και φταίς εσύ για όλα. Δεν έπρεπε ποτέ να σε εμπιστευτώ. Είσαι νεκρή, για μένα». Το προώθησα στη Γεωργία με 3 μόνο λέξεις. Άξιζε κάθε λεπτό. Η απάντησή της ήρθε γρήγορα. «Η αδερφή σου πρόκειται να μάθει ότι το κάρμα δέχεται και τραπεζική μεταφορά». Άνοιξα το κάτω σιρτάρι μου και έβγαλα μια παλιά φωτογραφία. Οι τελευταίες οικογενειακές διακοπές που είχαμε κάνει μαζί. Η Σοφία στο κέντρο, όπως πάντα, οι γονείς μας να τις χαμογελούν λαμπερά, εγώ στην άκρη, με τον μπλοκ επιταγών στο χέρι, πληρώνοντας τον λογαριασμό του ξενοδοχείου. Η πόρτα του γραφείου μου άνοιξε. Ήταν ο νεότερος συνεργάτης μου. Φαινόταν νευρικός. «Κυρία Ζωή, χρειάζομαι μια χάρη. Θα μπορούσατε να συνυπογράψετε για το λογαριασμό Παπαδόπουλου. Είναι απλώς μια τυπικότητα». Τον κοίταξα, μετά τη φωτογραφία, μετά πάλι αυτόν. «Όχι», είπα, «δεν συνυπογράφω τίποτα πια». Ανοιγόκλεισε τα μάτια, έκπληκτος από την ευθύτητά μου. «Αλλά είναι απλώς μια συνήθις διαδικασία». «Το ίδιο είναι και το να πληρώνεις τους δικούς σου λογαριασμούς», είπα, γυρνώντας πίσω στον υπολογιστή μου. «Δοκίμασε αυτό πρώτα». Καθώς έφευγε, σήκωσα το τηλέφωνό μου και το ξανάνοιξα. 12 αναπάντητες κλήσεις από τους γονείς μου. 5 νέα emails από τη Σοφία. Ένα μήνυμα από τη Γεωργία. «Πώς νιώθεις?» Πληκτρολόγησα πίσω. «Σαν ελευθερία». Η εταιρεία ίσπραξης δεν έχασε χρόνο. 3 μέρες μετά την ενεργοποίηση της ρήτρας. Η μητέρα μου εμφανίστηκε στο γραφείο μου απροειδοποίητα, με τη μάσκαρα να τρέχει στο πρόσωπό της. «Απειλούν να βάλουν κατάσχεση στο σπίτι μας», είπε, πέφτοντας στην καρέκλα απέναντι από το γραφείο μου. «Το πατρικό σου σπίτι, Ζωή». Συνέχισα να πληκτρολογώ, χωρίς να σηκώσω το βλέμμα. «Το ίδιο σπίτι που ξαναβάλατε υποθήκη για να πληρώσετε τη Σχολή Καλών Τεχνών της Σοφίας. Εκείνο το πατρικό σπίτι». Αυτό ήταν διαφορετικό. Είχε προοπτικές. Κι εγώ δεν είχα. Τελικά συνάντησα τα μάτια της. «Γι' αυτό πήρατε το ταμείο του πανεπιστημίου μου». «Το δανειστήκαμε», είπε αδύναμα. «Δανείζομαι σημαίνει επιστρέφω». Άνοιξα ένα παλιό υπολογιστικό φύλλο. «Θέλεις να δεις το ακριβές ποσό με τους τόκους?» Το τηλέφωνο του γραφείου μου δονήθηκε. «Κυρία Ζωή, το ραντεβού σας των 2 μήνων πριν είναι εδώ. Πείτε τους 5 λεπτά». Γύρισα πίσω στη μητέρα μου. «Η εταιρεία ίσπραξης είναι στην πραγματικότητα αρκετά λογική.
Θα δεχτούν σχέδια πληρωμών για 50.000 ευρώ. Σκούπισε τα μάτια της με ένα μαντίλι με μονόγραμμα, πιθανότατα άλλο ένα από τα ακριβά δώρα της Σοφίας, αγορασμένο με τα χρήματα κάποιου άλλου. Ο πατέρας σου μετά βίας κοιμάται. Συνέχεια ελέγχει τους λογαριασμούς μας, προσπαθώντας να βρει χρήματα που δεν υπάρχουν. Όπως έκανα εγώ όταν χρειαζόταν εγχείρηση. Ανατρίχιασε. Αυτό ήταν χρόνια πριν. Γιατί το κρατάς ακόμα? Επειδή κάποιος πρέπει να θυμάται. Κάποιος πρέπει να κρατάει τις αποδείξεις. Το τηλέφωνο μου φωτίστηκε με ένα μήνυμα από τη Σοφία. Η μαμά κλαίει εξαιτίας σου πάλι. Είσαι τόσο ελεγκτική. Πάντα θέλεις να κερδίζεις. Χαρούμενη τώρα. Έδειξα το μήνυμα στη μητέρα μου. Η τέλεια κόρη σου στέλνει τους χαιρετισμούς της. Φοβάται, είπε η μητέρα μου. Είναι νέα. Είναι 27. Εγώ ήμουν 24 όταν πλήρωσα τους ιατρικούς λογαριασμούς του μπαμπά. Αλλά εσύ είσαι πιο δυνατή. Μπορείς να τα διαχειριστείς αυτά τα πράγματα. Γύρισα πίσω στην καρέκλα μου, αφήνοντας τα λόγια της να κρέμονται στον αέρα. Αυτό είναι ενδιαφέρον, μητέρα. Πες μου περισσότερα για το πώς το να με εκμεταλλεύονται με κάνει δυνατή. Σηκώθηκε ξαφνικά. Η καρέκλα της ήρθηκε στο πάτωμα. Δεν σε μεγάλωσα για να γίνεις τόσο σκληρή. Δεν με μεγαλώσατε καθόλου. Ήσασταν πολύ απασχολημένοι να επιτρέπετε τα πάντα στη Σοφία. Θα τα χάσουμε όλα, ψιθύρισε. Όχι. Θα χάσετε ό,τι θέσατε σε κίνδυνο όταν υπογράψατε εκείνο το συμβόλαιο. Υπάρχει διαφορά. Τι θέλεις από εμάς? Τελικά χαμογέλασα. Θέλω να βιώσετε τις συνέπειες, μόνο για μια φορά. Θέλω να νιώσετε πώς είναι όταν κανείς δεν έρχεται να σας σώσει. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε ξανά. Μία βιντεοκλήση από τη Σοφία. Απάντησα, βάζοντάς τη σε ανοιχτή ακρόαση. Κακιά μάγισσα. Το πρόσωπο της Σοφίας ήταν κόκκινο από οργή. Η μαμά μόλις μου τηλεφώνησε κλαίγοντας. Πώς μπόρεσες να τους το κάνεις αυτό? Με τον ίδιο τρόπο που μου το έκανες εσύ, απάντησα ήρεμα. Εκτός που εγώ χρησιμοποίησα ένα συμβόλαιο αντί για δάκρυα. Είμαστε οικογένεια. Ακριβώς. Και αυτό κάνει η οικογένεια, θυμάσαι? Πίσω από τη Σοφία μπορούσα να δω τον Αλέξανδρο να πηγαίνω έρχεται, μιλώντας γρήγορα στο τηλέφωνό του. Φαίνονταν ανήσυχος. «Προβλήματα με τη βίζα?» ρώτησα αθώα. Τα μάτια της Σοφίας γούρλωσαν. «Πώς το...» Είναι εκπληκτικό τι συμβαίνει όταν η πιστοληπτική σου ικανότητα πάει κατά διαόλου και υπάρχει μια διεθνής ειδοποίηση χρέους με το όνομά σου πάνω. Η μητέρα μου λαχάνιασε. «Δεν το έκανες». «Δεν έκανα τίποτα», είπα. «Συνέπειες. Δεν είναι αυτό που μου έλεγες πάντα, μητέρα. Λίγο πριν μου ζητήσεις να διορθώσω άλλο ένα από τα λάθη της Σοφίας». Το πρόσωπο της Σοφίας τσαλακώθηκε. «Θα ανακαλέσουν τις βίζες μας. Οι επιχειρηματικές συμφωνίες του Αλέξανδρου καταραίουν. Ό,τι χτίσαμε εδώ...» «Δεν χτίσατε τίποτα», την έκοψα. «Φύγατε τρέχοντας από το χρέος και την ευθύνη, όπως κάνετε πάντα. Η μόνη διαφορά είναι ότι αυτή τη φορά δεν υπάρχει κανείς να καθαρίσει το χάλι σας». «Κορίτσια», παρακάλεσε η μητέρα μου. «Μπορούμε να το διορθώσουμε αυτό. Ζωή, αν απλά πληρώσεις...» «Όχι». Σηκώθηκα. «Το ραντεβού μου των 2 μεταμετραμέτε περιμένει. Ξέρετε και οι 2 που είναι η πόρτα». «Σε παρακαλώ», λύγησε η Σοφία. «Είμαι η αδερφή σου και αυτή είναι η γονείς μου». Αστείο πως αυτό μετράει μόνο όταν χρειάζεσαι κάτι. Έκλεισα την κλήση και γύρισα στη μητέρα μου. «Ο αριθμός της εταιρείας ίσπραξης είναι στο γράμμα που σας έστειλαν. Προτείνω να τους τηλεφωνήσετε πριν σας ξαναπάρουν αυτοί». Περπάτησε προς την πόρτα, μετά γύρισε πίσω. «Θα το μετανιώσεις αυτό κάποια μέρα, όταν θα χρειαστείς την οικογένειά σου». «Χρειάστηκα την οικογένειά μου πολλές φορές», είπα. «Πού ήσασταν?» Αφού έφυγε, κάθισα στο ήσυχο γραφείο μου. Τα χέρια μου έτρεμαν ελαφρά. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε με ένα μήνυμα από τη Γεωργία. «Ποτά απόψε, φαίνεσαι να τα χρειάζεσαι». Πληκτρολόγησα πίσω. «Φέρε κρασί και το συμβόλαιο. Θέλω να το κορνιζάρω». Ένα άλλο μήνυμα ήρθε. «Αυτό από τον πατέρα μου». «Νομίζαμε ότι δεν θα το έκανες πραγματικά». Απάντησα με μία μόνο γραμμή. «Αυτό ήταν πάντα το πρόβλημά σας». Μετά απενεργοποίησα το τηλέφωνό μου, τακτοποίησα το γραφείο μου και κάλεσα το ραντεβού μου των 2 meeting.
Εξάλλου είχα πραγματική δουλειά να κάνω. Οι λογαριασμοί δεν πληρώνονται μόνοι τους. Απλά ρωτήστε την οικογένειά μου. Το αναγκαστικό, οικογενειακό δείπνο ήταν η ιδέα της μητέρας μου. Κυριακάτικο δείπνο όπως παλιά, είχε πει στο τηλέφωνο. Η φωνή της έσταζε ψεύτικη γλύκα. Πρέπει να συζητήσουμε αυτή την κατάσταση σαν ενήλικες. Έφτασα ακριβώς την ώρα μου για να βρω τους γονείς μου ήδη καθισμένους στο τραπέζι της τραπεζαρίας τους. Με μια ποικιλία από τα αγαπημένα μου παιδικά φαγητά απλωμένα σαν συναισθηματικά πυρομαχικά. «Ο πατέρας σου έφτιαξε τον αγαπημένο σου μουσακά», είπε η μητέρα μου, σερβίροντας μου μια γενναιόδορη μερίδα. «Θυμάσαι πως τον βοηθούσες στην κουζίνα? Θυμάμαι να πληρώνω για τα φάρμακα της καρδιάς του αφού φτιάξαμε εκείνο τον μουσακά», απάντησα, αφήνοντας κάτω το πιρούνι μου. «Ας παραλείψουμε τη νοσταλγία και ας μπούμε στο θέμα». Ο πατέρας μου καθάρισε το λαιμό του. «Η τράπεζα είναι επίμονη. Οι τράπεζες τείνουν να είναι έτσι με τα χρήματα». «Κοιτάξαμε τις επιλογές μας», παρενέβη η μητέρα μου. «Θα μπορούσαμε να πουλήσουμε το εξοχικό. Αυτό που υποτίθεται ότι θα κληρονομούσα εγώ». Γέλασα. «Αυτό που ξαναβάλατε υποθήκη για το γάμο της Σοφίας. Δεν είσαι δίκαιη», είπε ο πατέρας μου ήσυχα. Έβγαλα έναν φάκελο και τον τοποθέτησα στο τραπέζι. «Ας μιλήσουμε για δικαιοσύνη». Μέσα υπήρχε ένα υπολογιστικό φύλλο. Κάθε ευρώ που τους είχα δώσει όλα αυτά τα χρόνια, σχολαστικά τεκμηριωμένο με ημερομηνίες και λόγους. Σελίδα 1. Ιατρικοί λογαριασμοί του μπαμπά, 28.000 €. Σελίδα 2. Δίδακτρα Σχολής Καλών Τεχνών της Σοφίας, 40.000 € από το ταμείο του Πανεπιστημίου μου. Σελίδα 3. Η προκαταβολή για το πρώτο αυτοκίνητο της Σοφίας, 12.000 €. Να συνεχίσω. Η μητέρα μου έσπρωξε το φάκελο μακριά. «Δεν είμαστε εδώ για να κολλάμε στο παρελθόν. Όχι. Είστε εδώ επειδή η εταιρεία ίσπραξης σας πνίγει στα τηλέφωνα. Σε μεγαλώσαμε», είπε ο πατέρας μου. «Σου δώσαμε τα πάντα. Δώσατε στη Σοφία τα πάντα. Εγώ κέρδισα ό,τι έχω». Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ένα μήνυμα από τη Γεωργία. «Πώς πάει η ενέδρα?» Πριν προλάβω να απαντήσω, η μητέρα μου άπλωσε το χέρι της πάνω από το τραπέζι και μου άρπαξε το χέρι. «Αγάπη μου, σε παρακαλώ. Μπορούμε να το διορθώσουμε αυτό μαζί. Για την οικογένεια». «Την οικογένεια». Τράβηξα το χέρι μου. Πού ήταν αυτή η υποοικογενειακή ανησυχία όταν δούλευα 2 δουλειές για να πληρώσω την εγχείρηση του μπαμπά, ενώ η Σοφία πόσταρε φωτογραφίες στο Instagram από την Ευρώπη. Έβρισκε τον εαυτό της. Και τώρα έχει χάσει τον εαυτό της σε άλλη χώρα με 50.000 € από τα δικά μου χρήματα. Ο πατέρας μου σηκώθηκε ξαφνικά, το πρόσωπό του κόκκινο. «Νομίζαμε ότι δεν θα εφάρμοζες πραγματικά το συμβόλαιο. Νομίζαμε ότι θα καταλάβαινες ότι ήταν εντάξει να με εκμεταλλευτείτε ξανά. Ότι η οικογένεια προστατεύει ο ένας τον άλλον», παρενέβη η μητέρα μου. Σηκώθηκα, σπρώχνοντας μακριά το άθικτο πιάτο μου. Αστείο πως αυτή η προστασία πηγαίνει μόνο προς μία κατεύθυνση. «Θα χάσουμε το σπίτι», είπε ο πατέρας μου ήσυχα. «Τότε πουλήστε το εξοχικό». «Αλλά αυτό υποτίθεται ότι ήταν η κληρονομιά σου», διαμαρτυρήθηκε η μητέρα μου. «Η κληρονομιά μου». Άνοιξα την τελευταία ανάρτηση της Σοφίας στο Instagram στο τηλέφωνό μου. Αυτή και ο Αλέξανδρος στην παραλία εκείνου του ίδιου εξοχικού, το περασμένο καλοκαίρι. Όπως το πώς υποτίθεται ότι θα το κληρονομούσα πέρυσι, πριν τους αφήσετε να μείνουν εκεί χωρίς ενίκιο. Οι γονείς μου αντάλλαξαν ένοχες ματιές. «Το ξέρατε», είπα. Η συνειδητοποίηση άρχισε να χαράζει. «Ξέρατε ότι σχεδίαζαν να φύγουν από τη χώρα». Η σιωπή της μητέρας μου ήταν αρκετή απάντηση. «Τους βοηθήσατε να το σχεδιάσουν», συνέχισα. «Νομίζατε ότι απλά... τι, θα ξεπλήρωνα το χρέος τους όπως έχω ξεπληρώσει όλα τα άλλα». «Είσαι πιο δυνατή από τη Σοφία», είπε ο πατέρας μου αδύναμα. «Μπορείς να τα διαχειριστείς αυτά τα πράγματα». «Όχι πια». Άρπαξα την τσάντα μου. «Τηλεφωνήστε στην εταιρεία ίσπραξης. Κανονίστε ένα πρόγραμμα πληρωμών. Πουλήστε ό,τι χρειάζεται να πουλήσετε. Έχω τελειώσει με το να διαχειρίζομαι πράγματα. Ζωή, σε παρακαλώ», φώναξε η μητέρα μου πίσω μου. «Τι θα πει ο κόσμος?» Γύρισα στην πόρτα. «Θα πούν ότι επιτέλους αντιμετωπίζετε τις συνέπειες. Πώς σας φαίνεται αυτό?» Έξω, κάθισα στο αυτοκίνητό μου για μια μακρά στιγμή.
Τα χέρια μου έτρεμαν στο τιμόνι. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε με ένα μήνυμα από άγνωστο αριθμό. Ο Αλέξανδρος, χρησιμοποιώντας νέο τηλέφωνο. Έλαβα το μικρό σου μήνυμα για τα θέματα της βίζας. Πολύ χαριτωμένο. Αλλά ξέχασες κάτι. Ξέρω πράγματα για την εταιρεία σου. Πράγματα που θα μπορούσαν να βλάψουν την καριέρα σου. Θέλεις να ξανασκεφτείς τη θέση σου. Προώθησα το μήνυμα στη Γεωργία με 3 λέξεις. Ώρα για φάση 2. Η απάντησή της ήταν άμεση. Ας τους θάψουμε. Πίσω στο σπίτι, έβαλα στον εαυτό μου ένα ποτήρι κρασί και άνοιξα το λάπτοπ μου. Σε έναν φάκελο με την ετικέτα «Εν ασφάλεια» είχα αντίγραφα κάθε αμφισβητήσιμο email που είχαν στείλει η Σοφία και ο Αλέξανδρος σχετικά με τα σχέδιά τους να αθετήσουν το δάνειο, κάθε συνομιλία για τη φυγή από τη χώρα, κάθε αποδεικτικό στοιχείο που έδειχνε τη γνώση και τη συμμόρφωση των γονιών μου. Συνέταξα ένα νέο email προς το τμήμα απάτης της εταιρείας δανείων. Έχω πληροφορίες σχετικά με προμελετημένη αθέτηση δανείου. Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Η μητέρα μου ξανά. Απέρριψα την κλήση και πάτησα αποστολή στο email ανταυτού. Μερικές φορές ψιθύρισα στο άδειο μου διαμέρισμα. Το καλύτερο οικογενειακό δείπνο είναι το τελευταίο. Η ανώνυμη πληροφορία χρειάστηκε λιγότερο από 24 ώρες για να εκραγεί. Ήμουν στο γραφείο μου όταν η Γεωργία εισέβαλε στο γραφείο μου. Το τάμπλετ της εμφάνιζε πολλαπλές ροές κοινωνικών μέσων. «Συμβαίνει», είπε, γυρίζοντας την οθόνη προς το μέρος μου. Κάποιος διέρευσε μέρη της τεκμηρίωσης του δανείου σε μια ιστοσελίδα αποκάλυψης οικονομικών σκανδάλων. Η ιστορία γίνεται viral. Τα σχόλια στο Instagram της Σοφίας είχαν εκραγεί κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η τελευταία της φωτογραφία στην παραλία είχε πλημμυρίσει με απαντήσεις. «Πρέπει να είναι ωραίο να ζεις στην πολυτέλεια ενώ τρέχεις από τα χρέη. Πώς κοιμάσαι τη νύχτα ξέροντας ότι η αδερφή σου πληρώνει για τον τρόπο ζωής σου. Οικονομικοί απατεώνες ζουν την καλύτερη τους ζωή». Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ο Αλέξανδρος ξανά. «Τι έκανες? Οι χορηγοί μας αποσύρονται». Πληκτρολόγησα πίσω. «Δεν έκανα τίποτα. Η αλήθεια το έκανε». Μια άλλη ειδοποίηση εμφανίστηκε. Ένα email από τον πατέρα μου. «Θέμα. Πρέπει να μιλήσουμε». Το άνοιξα. «Συνάντηση στο σπίτι 7 με 9. Έλα μόνη». Η Γεωργία το διάβασε πάνω από τον ώμο μου. Προφανώς παγίδα. Έκλεισα το λάπτοπ μου. «Αλλά θα πάω ούτως ή άλλως». «Θέλεις ενίσχυση?» «Όχι. Είναι ώρα να το τελειώσω αυτό». Το σπίτι φαίνονταν μικρότερο από ό,τι θυμόμουν. Οι σκιές του μακρύτερες στο φως του δειλινού. Ο πατέρας μου καθόταν μόνος στα σκαλιά της βεράντας. Φαίνονταν μεγαλύτερος από τα 61 του χρόνια. «Η μητέρα σου δεν είναι εδώ», είπε καθώς πλησίαζα. Της ζήτησα να με αφήσει να το χειριστώ αυτό. «Να χειριστείς τι?» Έβγαλε μια στίβα, χαρτιά. «Τα βρήκαμε στο παλιό δωμάτιο της Σοφίας. Τα άφησε πίσω όταν έφυγαν τρέχοντας. Εκτυπώσεις email. Τραπεζικές καταστάσεις. Μηνύματα κειμένου. Ένα πλήρες χάρτινο μονοπάτι του σχεδίου τους να πάρουν τα χρήματα και να φύγουν. Το ήξερες?» είπα ήσυχα. «Το ήξερες από την αρχή?» «Νομίζαμε», έτριψε το πρόσωπό του. «Νομίζαμε ότι δεν θα προχωρούσες πραγματικά με τη ρήτρα. Ποτέ δεν προχωράς με τις συνέπειες. Πάντα διορθώνεις τα πράγματα. Όχι πια. Η εταιρεία ίσπραξης τηλεφώνησε ξανά. Μιλούν για κατηγορίες απάτης τώρα. Ποινικές κατηγορίες ζωή. Οι πράξεις έχουν συνέπειες. Κοίταξε ψηλά, τα μάτια του υγρά. Είναι η αδερφή σου. Κι εγώ είμαι η κόρη σου. Είχε ποτέ σημασία αυτό?» Η σιωπή απλώθηκε ανάμεσά μας, βαριά, από δεκαετίες ανίποτης δυσαρέσκειας. «Μας τηλεφώνησε η Σοφία πριν 1 ώρα», είπε τελικά. «Οι βίζες τους ανακαλούνται. Οι επιχειρηματικοί, εταίροι του Αλέξανδρου αποσύρονται. Είναι αποκλεισμένοι. Το κάρμα δεν είναι πολύ διακριτικό, έτσι δεν είναι. Δεν μπορείς να το σταματήσεις αυτό». Κάθισα δίπλα του στα σκαλιά, κρατώντας προσεκτική απόσταση. «Θυμάσαι όταν ήμουν 16 και ήθελα να πάω σε εκείνη την καλοκαιρινή κατασκήνωση προγραμματισμού?» Κοίταξε ευθεία μπροστά. «Είπες ότι δεν είχαμε την οικονομική δυνατότητα. Αλλά 2 μήνες αργότερα, η Σοφία χρειαζόταν ένα νέο λάπτοπ για το χόμπι της φωτογραφίας. Τελευταίο, μοντέλο, κορυφαίο. Ζωή?»
«Δεν πρόκειται να το διορθώσω αυτό», είπα σηκώνοντας. «Δεν πρόκειται να διορθώσω τίποτα ποτέ ξανά. Το τηλέφωνό μου δονήθηκε. Μια βιντεοκλήση από τη Σοφία. Απάντησα ώστε να μπορεί να δει ο πατέρας μου. Παγώνουν τους λογαριασμούς μας». Η Σοφία έκλαιγε, η μάσκαρα έτρεχε. «Οι συνεργάτες του Αλέξανδρου λένε κάτι για έρευνες απάτης. Τι συμβαίνει?» «Η αλήθεια συμβαίνει», είπα ήρεμα. «Πώς σου φαίνεται αυτό?» «Είμαστε κολλημένοι εδώ. Η πρεσβεία δεν βοηθά. Οι κάρτες μας απορρίπτονται. Ακούγεται σαν δικό σου πρόβλημα». «Μπαμπά», ούρλιαξε βλέποντάς τον στο κάδρο. «Πες της να το σταματήσει αυτό». Κοίταξε ανάμεσά μας, χαμένος. «Εγώ δεν ξέρω πώς». «Σωστά», είπα. «Για μια φορά δεν ξέρεις πώς να διορθώσεις τα πράγματα για αυτήν. Ενδιαφέρον συναίσθημα, έτσι δεν είναι?» Το πρόσωπο της Σοφίας συσπάστηκε από οργή. Κακιά, ζηλιάρα. Έκλεισα την κλίση. Ο πατέρας μου σηκώθηκε αργά, τα χαρτιά σφιγμένα στα τρεμάμενα χέρια του. «Τι θέλεις από εμάς?» «Θέλω να κάτσετε μέσα σε αυτό το χάλι που βοηθήσατε να δημιουργηθεί. Θέλω να νιώσετε πώς είναι όταν κανείς δεν έρχεται να σας σώσει. Θέλω να καταλάβετε τι μου κάνατε όλα αυτά τα χρόνια. Σ' αγαπούσαμε. Όχι, με χρησιμοποιούσατε. Υπάρχει διαφορά. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε ξανά. Η Γεωργία. Το τμήμα απάτης θέλει να προγραμματίσει μια συνέντευξη. Έτοιμη για το τελευταίο καρφί. Κοίταξα τον πατέρα μου. Αυτόν τον συντετριμμένο άντρα που πάντα επέλεγε τον δρόμο της ελάχιστης αντίστασης, που είχε αφήσει τη μητέρα και την αδερφή μου να με στραγγίξουν χρόνο με τον χρόνο. «Πρέπει να φύγω», είπα. «Έχω μια συνάντηση για κατηγορίες απάτης». «Σε παρακαλώ», ψιθύρισε. «Είμαστε οικογένεια». Σταμάτησα στο αυτοκίνητό μου. Αυτό σταμάτησε να έχει σημασία τη μέρα που την επέλεξες αντί για μένα για τελευταία φορά. Καθώς απομακρυνόμουν, τον παρακολουθούσα στον καθρέφτη μου, ακόμα να σφίγγει εκείνα τα ενοχοποιητικά χαρτιά, στεκόμενος μόνο στο αυξανόμενο σκοτάδι του σπιτιού, όπου είχα μάθει ότι το αίμα δεν σημαίνει τίποτα όταν ρέει πάντα μονόδρομα. Η εταιρεία ίσπραξης κινήθηκε γρήγορα. Μέσα σε μια εβδομάδα άρχισαν την κατάσχεση των περιουσιακών στοιχείων των γονιών μου. Παρακολουθούσα από το γραφείο μου καθώς η αγγελία για το εξοχικό τους ανέβηκε στο διαδίκτυο. Το ίδιο ακίνητο που ονειρευόμουν να κληρονομήσω, τώρα με τιμή για γρήγορη πώληση. Η μητέρα μου εμφανίστηκε απροειδοποίητα. Το μακιγιάζ της τέλειο παρά τα κόκκινα από το κλάμα μάτια της. «Παίρνουν τα πάντα». «Όχι τα πάντα», είπα, χωρίς να σηκώσω το βλέμμα από τον υπολογιστή μου. «Μόνο ότι θέσατε σε κίνδυνο». «Γιατί μας το κάνεις αυτό?» «Δεν κάνω τίποτα. Το συμβόλαιο το κάνει», χτύπησε το χέρι της στο γραφείο μου. «Κοίτα με όταν σου μιλάω». Συνάντησα τα μάτια της. «Όπως με κοίταξες εσύ όταν σε παρακαλούσα να μην πάρεις το ταμείο του πανεπιστημίου μου». «Αυτό ήταν διαφορετικό». «Ναι, συνεχίζεις να το λες. Αυτό. Αλλά δεν ήταν διαφορετικό. Ήταν απλώς άλλη μια φορά που επέλεξες τη Σοφία αντί για μένα. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ένα email από την ομάδα έρευνας απάτης. Συνέντευξη προγραμματισμένη με τη Σοφία και τον Αλέξανδρο μέσω τηλεδιάσκεψης. Η παρουσία σας ζητείτε. Ερευνούν τη Σοφία για απάτη», ψιθύρισε η μητέρα μου, διαβάζοντας πάνω από τον ώμο μου. «Το μωρό μας μπορεί να πάει φυλακή». Έπρεπε να το σκεφτείτε αυτό πριν τη βοηθήσετε να σχεδιάσει μια διεθνή αθέτηση δανείου. Βυθίστηκε στην καρέκλα απέναντί μου. «Πώς έγινες τόσο ψυχρή?» «Έμαθα από τους καλύτερους». Γύρισα την οθόνη μου για να της δείξω την τελευταία ανάρτηση της Σοφίας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ένα δακρύβρεχτο βίντεο για το πώς είναι θύμα τοξικής οικογένειας. «Φοβάται», είπε η μητέρα μου. «Χειραγωγεί ξανά, αλλά αυτή τη φορά δεν θα πιάσει». Το τηλέφωνο μου χτύπησε. Η Γεωργία. Άνοιξε τις ειδήσεις, είπε χωρίς χαιρετισμό. «Τοπικό οικονομικό κανάλι». Άνοιξα τη ζωντανή μετάδοση. Εκεί ήταν ο Αλέξανδρος. Τον συνόδευε η ασφάλεια έξω από μια επαγγελματική συνάντηση. Ο τίτλος κυλούσε. «Τοπικός ιδρυτής startup υποέρευνα για διεθνή απάτη». Η μητέρα μου κάλυψε το στόμα της. «Ω Θεέ μου! Πράξεις, συνέπειες», είπα ήσυχα. «Αστείο πώς λειτουργεί αυτό». «Είναι αποκλεισμένοι», παρακάλεσε. «Οι βίζες τους έχουν λήξει. Οι λογαριασμοί τους είναι παγωμένοι.
Όπως οι δικοί μου λογαριασμοί ήταν παγωμένοι αφού πλήρωσα τους ιατρικούς λογαριασμούς του μπαμπά, όταν έπρεπε να τρώω νούντλς για 6 μήνες ενώ η Σοφία πόσταρε φωτογραφίες από το Παρίσι. Η πόρτα του γραφείου άνοιξε. Ο πατέρας μου μπήκε μέσα, φαινόταν ηττημένος. Το εξοχικό πουλήθηκε, είπε, κάτω από την τιμή, αλλά αρκετά για να καλύψει μέρος του χρέους. Συγχαρητήρια, είπα. Μαθαίνετε οικονομική ευθύνη. Σας πήρε μόνο 61 χρόνια. Ζωή, προσπάθησε ξανά η μητέρα μου. Μπορούμε ακόμα να το διορθώσουμε αυτό. Ως οικογένεια. Δεν ήμασταν ποτέ οικογένεια, την έκοψα. Ήμασταν ένα σύστημα υποστήριξης για τη Σοφία. Υπάρχει διαφορά. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε ξανά. Ένα μήνυμα από άγνωστο αριθμό. Εδώ, Αλέξανδρος. Σε παρακαλώ, είμαστε απελπισμένοι. Η πρεσβεία δεν βοηθά. Η Σοφία παθαίνει κρίσεις πανικού. Πες την τιμή σου. Έδειξα το μήνυμα στους γονείς μου. Βλέπετε, τώρα θέλει να διαπραγματευτεί. Αστείο πως συμβαίνει αυτό όταν τελειώνουν τα χρήματα. Τι θα κάνεις, ρώτησε ο πατέρας μου. Πληκτρολόγησα μια απάντηση. Η τιμή μου. Ό,τι πήρατε συν τους τόκους. Υπολογίστε το. Θα περιμένω. Δεν έχουν τέτοιου είδους χρήματα, διαμαρτυρήθηκε η μητέρα μου. Ούτε εγώ είχα όταν πήρατε το ταμείο του πανεπιστημίου μου. Ούτε εγώ είχα όταν ο μπαμπάς χρειαζόταν εγχείρηση. Ούτε εγώ είχα όταν η Σοφία χρειαζόταν χρήματα εγγύησης εκείνη τη φορά. Αλλά κάπως τα κατάφερα. Ο υπολογιστής μου έκανε έναν ήχο. Ένα email από τους ερευνητές απάτης ζητούσε πρόσθετη τεκμηρίωση. Έχω μια συνάντηση να προετοιμάσω, είπα σηκώνοντας. Μπορείτε να βρείτε την έξοδο μόνοι σας. Περίμενε, είπε ο πατέρας μου. Το σπίτι μιλούν για κατάσχεση. Τότε υποθέτω ότι καλύτερα να αρχίσετε να πακετάρετε. Η μητέρα μου ξέσπασε σε κλάματα. Αληθινά αυτή τη φορά. Όχι τους χειριστικούς λυγμούς με τους οποίους είχα μεγαλώσει. Γιατί μας το έκανες αυτό, έκλαψε. Περπάτησα προς την πόρτα και την κράτησα ανοιχτή. Το κάνατε αυτό στους εαυτούς σας. Εγώ απλώς το έβαλα γραπτός. Αφού έφυγαν, κάθισα ξανά κάτω και άνοιξα το email μου. Η Σοφία είχε στείλει μία μακροσκελή, ασυνάρτητη συγγνώμη, του είδους που έγραφε πάντα όταν χρειαζόταν κάτι. Τη διέγραψα χωρίς να τη διαβάσω. Η Γεωργία εμφανίστηκε στην πόρτα μου. Έτοιμη για τη συνέντευξη απάτης αύριο. Έτοιμη να το τελειώσω αυτό, είπα. Είναι η οικογένειά σου, μου υπενθύμησε, απαλά. Όχι, απάντησα, ανοίγοντας το τελευταίο αποδεικτικό στοιχείο. Φωτογραφίες των γονιών μου, να βοηθούν τη Σοφία να πακετάρει για τη φυγή της με ημερομηνία 2 μέρες πριν το γάμο. Είναι απλώς άνθρωποι που μοιράζονται το DNA μου. Η οικογένεια δεν θα το έκανε ποτέ αυτό. Το τηλέφωνο μου φωτίστηκε για μια τελευταία φορά. Ένα μήνυμα από τη Σοφία. Συγγνώμη, το εννοώ αυτή τη φορά. Σε παρακαλώ, βοήθησέ μας. Πληκτρολόγησα πίσω 6 λέξεις. Η συγγνώμη δεν ξεπληρώνει 50.000. Μετά απενεργοποίησα το τηλέφωνό μου, άνοιξα τους φακέλους έρευνας απάτης και άρχισα να προετοιμάζω την κατάθεσή μου. Το αύριο θα ήταν το τελευταίο καρφί. Αυτό που θα σφράγιζε όχι μόνο τη μοίρα τους, αλλά και το φέρετρο κάθε οικογενειακού δεσμού που με είχε δέσει ποτέ στη χειραγώγησή τους. Ήταν ώρα να τελειώσω αυτή την ιστορία με τους δικούς μου όρους. Η παραλία ήταν άδεια εκτός από μένα και τους γλάρους. Καθόμουν στην άμμο, διαβάζοντας την τελική ειδοποίηση από την εταιρεία ίσπραξης. Χρέος εξοφλήθηκε μέσω ρευστοποίησης περιουσιακών στοιχείων. Υπόθεση κλειστή. Το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Η Γεωργία, στέλνοντάς μου ένα άρθρο ειδήσεων. Τοπικό ζευγάρι συνελήφθη στα σύνορα προσπαθώντας για παράνομη επανείσοδο. Χαμογέλασα. Η Σοφία και ο Αλέξανδρος είχαν προσπαθήσει να μπουν κρυφά πίσω στη χώρα μέσω μιας γειτονικής χώρας. Δεν είχε πάει καλά. Άλλη μια δόνηση. Η μητέρα μου. Τους κρατούν για ανάκριση. Σε παρακαλώ, βοήθησε. Πληκτρολόγησα πίσω. Νέο τηλέφωνο. Ποιος είναι? Ο αέρας δυνάμωσε, παρασέρνοντας τα επόμενα 3 μηνύματά της πριν προλάβω να τα διαβάσω. Δεν μπήκα στον κόπο να τα ανακτήσω από την άμμο. Το λάπτοπ μου έκανε έναν ήχο με ένα email από τους ερευνητές απάτης. Σας ευχαριστούμε για τη συνεργασία σας. Έχουν απαγγελθεί κατηγορίες. Καλό, ψιθύρισα στα κύματα. Μια σκιά έπεσε πάνω στην οθόνη μου. Σήκωσα το βλέμμα για να βρω τον πατέρα μου να στέκεται εκεί, φαινόταν χαμένος μέσα στο τώρα πολύ μεγάλο του κοστούμι.
«Το σπίτι πουλήθηκε», είπε, καθήμενος βαριά στην άμμο δίπλα μου. «Μετακομίζουμε σε ένα διαμέρισμα την επόμενη εβδομάδα. Η μετακόμιση σε μικρότερο χώρο μπορεί να είναι υγιής. Η μητέρα σου...» Σταμάτησε. «Δεν το διαχειρίζεται καλά». Και... τίποτα. Πήρε μια χούφτα άμμο, την άφησε να γλιστρήσει μέσα από τα δάχτυλά του. «Δεν είμαι εδώ για να ζητήσω τίποτα. Είμαι εδώ για να πω ότι είχες δίκιο. Έκλεισα το λάπτοπ μου. Για τα πάντα. Σε αποτύχαμε. Αφήσαμε τη Σοφία να σε στραγγίξει. Εμείς...» Η φωνή του έσπασε. «Δεν ήμασταν γονείς για σένα. Ήμασταν συνένοχοι για αυτήν. Σου πήρε αρκετό καιρό να το παρατηρήσεις. Είδα το υπολογιστικό φύλλο», συνέχισε. «Αυτό με όλα τα χρήματα που μας έδωσες όλα αυτά τα χρόνια. Ήξερες ότι το σύνολο ισούται σχεδόν ακριβώς με ό,τι χάσαμε εγώ και η μητέρα σου σε περιουσιακά στοιχεία? Το κάρμα είναι καλό στα μαθηματικά». Έβγαλε έναν φάκελο από το σακάκι του. «Αυτό ήταν στο παλιό δωμάτιο της Σοφίας. Απευθύνεται σε σένα. Με ημερομηνία την ημέρα πριν το γάμο. Τον άνοιξα. Μέσα υπήρχε ένα σημείωμα με τον γραφικό χαρακτήρα της Σοφίας. «Αγαπητή Ζήτα, μέχρι να διαβάσεις αυτό θα έχουμε φύγει. Ευχαριστώ που ήσουν ένα τόσο αξιόπιστο ατεμί όλα αυτά τα χρόνια. Μην ανησυχείς. Η μαμά και ο μπαμπάς θα σε κάνουν να νιώσεις ενοχές για να το διορθώσεις κι αυτό. Πάντα το κάνουν. Αγάπη, Σοφία». «Δεν σε είδε ποτέ σαν αδερφή», είπε ο πατέρας μου ήσυχα. «Και εμείς δεν σε είδαμε ποτέ σαν κόρη. Σε είδαμε σαν λύση». Δίπλωσα προσεκτικά το σημείωμα. «Και τώρα σε βλέπουμε σαν κάποιον που χάσαμε εξαιτίας των δικών μας πράξεων». Σηκώθηκε, τεινάζοντας την άμμο από τα παντελόνια του. «Δεν ζητάω συγχώρεση. Απλώς λέω ότι είχες δίκιο που έκανες ό,τι έκανες». Το τηλέφωνο μου δονήθηκε ξανά. Η Γεωργία. «Άγιο μου, η Σοφία και ο Αλέξανδρος αντιμετωπίζουν ομοσπονδιακές κατηγορίες ή αντίστοιχο ελληνικό, σοβαρές ποινικές κατηγορίες. Η κατάθεση των γονιών σου το σφράγισε». Κοίταξα ψηλά τον πατέρα μου. «Καταθέσατε εναντίον τους». «Είπαμε την αλήθεια», είπε απλά. «Επιτέλους». Γύρισε να φύγει, μετά σταμάτησε. «Εκείνο το υπολογιστικό φύλλο, το σύνολο που μας έδωσες όλα αυτά τα χρόνια, θα αγόραζε αυτό το παραθαλάσσιο σπίτι», τελείωσα, δείχνοντας το πολυτελές ακίνητο πίσω μας. «Αυτό που μόλις έκλεισα σήμερα το πρωί». Τα μάτια του γούρλωσαν ελαφρώς. «Αγόρασες το εξοχικό που αναγκαστήκαμε να πουλήσουμε». «Ναι, κάτω από την τιμή της αγοράς χάρη στην απέτηση για επίγουσα πώληση». Σηκώθηκα, τεινάζοντας την άμμο από τα πόδια μου. «Αστείο πως τα πράγματα κάνουν τον κύκλο τους», έγνεψε μια φορά, κατανοώντας την οριστικότητα όλων αυτών, και απομακρύνθηκε. Τον παρακολούθησα να εξαφανίζεται στην παραλία. Ένας μικρότερος άντρας από ό,τι τον είχα δει ποτέ. Το τηλέφωνο μου φωτίστηκε με μια βιντεοκλήση. Η Σοφία από ένα κέντρο κράτησης. Απάντησα. «Μας κατηγορούν για απάτη», λύγησε. «Η μαμά και ο μπαμπάς κατέθεσαν. Πώς μπόρεσαν? Πώς μπόρεσες εσύ? Να σε αφήσω με 50.000 ευρώ χρέος. Αυτό είναι διαφορετικό. Είμαστε οικογένεια». «Όχι πια». Σήκωσα τα κλειδιά του σπιτιού μου. «Θυμάσαι αυτή τη θέα? Το παραθαλάσσιο σπίτι που αγαπάς τόσο πολύ. Είναι δικό μου τώρα. Νόμιμα. Μόνιμα. Και δεν πρόκειται ποτέ να πατήσεις το πόδι σου σε αυτό. Εσύ?» Έκλεισα την κλίση και μπλόκαρα τον αριθμό. Η Γεωργία εμφανίστηκε στην κορυφή των σκαλοπατιών της παραλίας, κρατώντας 2 ποτήρια σαμπάνιας. «Έτοιμοι να εγκαινιάσουμε το νέο σπίτι. Σχεδόν». Άνοιξα την τραπεζική μου εφαρμογή και κοίταξα τους λογαριασμούς μου. Όλοι θετικοί. Όλοι στο όνομά μου μόνο. Χωρίς συνυπογράφοντες. Χωρίς οικογενειακά δάνεια. Χωρίς ενοχές. «Στο κάρμα», είπε η Γεωργία, δίνοντάς μου ένα ποτήρι. «Στα συμβόλαια», διόρθωσα, αλλά μετά χαμογέλασα, και στο να επιλέγω επιτέλους τον εαυτό μου. Τσουγκρίσαμε τα ποτήρια, καθώς ο ήλιος βασίλευε πάνω από το νέο μου παραθαλάσσιο σπίτι, βάφοντας τα πάντα σε αποχρώσεις δικαιοσύνης. Το τηλέφωνό μου έμεινε σιωπηλό.
Όχι άλλες οικογενειακές έκτακτες ανάγκες. Όχι άλλα ενοχικά ταξίδια. Όχι άλλη χειραγώγηση. Απλά ειρήνη, περιουσία στο όνομά μου και ο ήχος των κυμάτων που καθάριζαν τα πάντα. Μερικές φορές η εκδίκηση δεν βρυχάται. Μερικές φορές ψιθυρίζει σε νομικά έγγραφα και τίτλους ιδιοκτησίας. Μερικές φορές μοιάζει με το να κλείνεις επιτέλους την πόρτα στους ανθρώπους που δεν σε είδαν ποτέ ως τίποτα άλλο παρά μια λύση στα προβλήματά τους. Και μερικές φορές μοιάζει ακριβώς με ελευθερία. Τέλος της ιστορίας